Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Ευχές που πολλές φορές φαίνονται έτσι απλές, αλλά που πηγαία βγαίνουν μέσα από την καρδιά μας. Ευχές που θα έπρεπε να είναι αμφίσιμες και αμφίδρομες. Ευχές που πρέπει να διεισδύουν στη ψυχή και στο λογισμό του καθενός μας για να μπορέσουμε να πορευόμαστε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Φέτος βρεθήκαμε στη Βαλανίδα. Όλος ο κόσμος με τη συμμετοχή του, με την αγάπη του, θα μας δείξει πώς ακόμη σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς μπορούν να επιβιώνουν ωραία έθιμα και κυρίως να ξεδιπλώνονται οι ψυχές, οι καρδιές και οι ανήσυχοι λογισμοί των ανθρώπων. Κυρά ψηλίκη, κυρά λιγνίκη, κυρά γαϊτανόφρι, ιδάκι, κυρά γαϊτανόφρι, ιδα, κυρά ψηλίκη, κυρά λιγνίκη, κυρά γαϊτανόφρι, ιδάκι, κυρά γαϊτανόφρι, ιδα, με το Γιορτάνι στο λαιμό με, τη λιανίτη με, εσύ με, τη λιανίτη με, εσύ με το Γιορτάνι στο λαιμό με, τη λιανίτη με, εσύ με, τη λιανίτη με, εσύ και μετασύμω ζώνα ρόχα, αμπλάχα μπλαζόμαι, ενόχα, αμπλάχα μπλαζόμαι, ενώ και μετασύμω ζώνα ρόχα, αμπλάχα μπλαζόμαι, ενόχα, αμπλάχα μπλαζόμαι, ενώ. Άντε είναι η χρονιά καλά. Άντε είναι φέτο, θα την αρχίσει σύμπιτα φέτος με πρωτοχρονιά. Πάρε ρίξει λίγο αλατάκι. Ρίξει και λίγο λάδι. Ρίξει και το νερό. Αρχίνα τώρα κοιμάστε το ζυμάρι να ανοίξουμε τα φύλλα. Το έθιμο της Βασιλόπιτας, όπως έχει επικρατήσει σε όλον τον διορθόδοξο χώρο που γιορτάζει το έθιμο αυτό της πρωτοχρονιάς, έχει μια ιδιαιτερότητα και μια αποκλειστικότητα που ο καθένας την θεωρεί φυσικά μοναδική. 12 κομμάτια θα ανοίξουμε. 12 μπάλες. Τζιμ εύχεσαι πολύ ωραία. Μ' άρεσε το ζύμο μου. Θα σε βάλω να πλάσει και πέτρο άλλη μέρα. Εγώ θα τρέψω το κράσο. Εσύ ετοίμασε τη γέμιση. Να είναι έτοιμη η γέμιση. Εδώ οι άνθρωποι, οι νοικοκυρές, κάνουν παραμονή τη Βασιλόπιτα χρησιμοποιώντας 12 φύλλα ψημένα στη γάστρα. Και μέσα στα φύλλα αυτά μπαίνει μια πεντανόστιμη γέμιση. Όμως η Βασιλόπιτα αυτή εξυπηρετεί πέρα από τους γαστρονομικούς ας πούμε σκοπούς της και μεταφυσικές ανησυχίες των ανθρώπων. Μέσα στη Βασιλόπιτα λοιπόν θα μπουν 3 πράγματα. Θα μπει ένα κομμάτι άχυρο, ένα φύλλο από πουρνάρι. Εγώ όταν ήμουν κουρίτ, όλο το πουρνάρι με έδειχνε στην πίτα που κόβαμε, γι' αυτό και πήρα ένα ζυβάνο. Και ένα νόμισμα. Το άχυρο είναι για τους γεωργούς. Το πουρνάρι είναι για τους κτηνοτρόφους, αφού βρισκόμαστε σε μια γεωργοκτηνοτροφική περιοχή. Το φλουρί για τον πεζαχτά,
για την καλή οικονομία της οικογένειας. Χαμπλάζομαι, ένοχα, χαμπλάζομαι, Είναι η παραμονή πρωτοχρονιάς και αλλάζουμε τον χρόνο και πρέπει να δοκιμάσουμε τα αστέρια για την τύχη του καθενός. Ρίξε μάνα ένα μέσα. Αυτό είναι για τον Άγιο Βασίλη. Θα πάει καλά η χρονιά φέτος. Αυτό είναι για τον Χριστό. Το βράδυ της πρωτοχρονιάς, περιμένοντας να έρθει η ώρα 12 να αλλάξει ο χρόνος, όταν σε μια εποχή οι άνθρωποι δεν είχαν ούτε ραδιόφωνα, ούτε τηλεοράσεις, ούτε ηλεκτρισμό, παρά μόνο με τα λιχνάρια, αντιλαμβάνεστε ότι πέφτανε για ύπνο από τις 8 το βράδυ. Κάποιοι άλλοι είχαν σκαρφιστεί κάποια ωραία έτσι λαϊκά επινοήματα προκειμένου να κρατήσουν τα παιδιά ξυπνητά, λέγοντάς τους διάφορες ιστορίες για καλικαντζάρους, για τα παγανά, για τα πνεύματα που έρχονται το βράδυ. Και κάποιοι άλλοι είχαν επινοήσει μέσα στις γεωργοκτηνοτροφικές τους κοινότητες με το σπυρί να ονοματίζουν και να ξορκίζουν το κακό, με το σπυρί από το σιτάρι. Γύρω λοιπόν από το αναμένο τζάκι μαζεύονταν η οικογένεια και κάθε μέλος της οικογένειας έπαιρνε ένα σπυρί σιτάρι και το ρίχνε στο τζάκι. Αυτό είναι για το μεγάλο το γιο τον Κωνσταντίνο. Για να δούμε το δικό σου, Κωνσταντίνε. Μπράβο, μπράβο. Θα είσαι μεγάλος τυχερός. Πρόκειται ουσιαστικά για έναν άτυπο κοινωνικό αλλά και μεταφυσικό διαγωνισμό μέσα στην οικογένεια. Όποιο σπυρί θα ακούγονταν περισσότερο, θα ήταν πιο βροντόφωνο, αυτός που το ρίξε θα ήταν και ο τυχερός της χρονιάς. Άραγε, πόση ανάγκη έχουμε σήμερα, σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, από τόσο απλά πράγματα, που όμως σε άλλες εποχές έδιναν εύρος στην κοινότητα, στην οικογένεια και κυρίως περιεχόμενο και νόημα στην ίδια την υπόσταση και τη ζωή μας. Άι Βασίλης έρχεται γη να ξημερώνει, που την έρχεσαι και που την κατεβαίνεις, εγώ τα ξένα έρχομαι και στα δικά μου πάμε. Αν έρχεσαι και ξενίτια πες μας κανένα τραγούδι, εγώ τραγούδια μάθεις τα τραγούδια να σας λέω. Άγιος Βασίλης τραγουδούν τα χείλη, να καλωσορίσουν τα καλά παιδιά που μας περιμένουν με ανοιχτή καρδιά. Μέσα στη σακούλα να τα βάλει σούλα, σίκα και μπιμπίλια και γλυκό κρασί. Του παππού τα γένια μοιάζουν ασημένια, φόρεσε την κάπα για την επαγωνιά. Κι έλα με τα δώρα για καλή χρονιά και του χρόνου. Και του χρόνου. Να είστε καλά. Και του χρόνου, χρόνια πολλά. Και το ωραίο ήταν, αφού πηγαίναμε στα σπίτια, μας έλεγαν να κάνουμε πλάνα τυρί, κάνα κομμάτι, είχαμε και τον τροβά κρεμασμένο στον δρόμο, κάνα πλάνα τυρί, κάνα κομμάτι κρέας. Γυδίσου ή πλάνα ή... Καλή ήταν, είχαμε τόσο Τι γυδία. προτιμούσατε, γυδίσου ή πρόβιο? Μόνο να φάμε, σαν να είχαμε να φάμε. Πιο ηχέτιμο ρε, πολύ πιο Άμα βρίσκαμε κανένα σπίτι μας έδωνε 2 δραχμές. Δραχμές, 2? Δραχμές, που κανένα βρίσκαμε. Ξέρεις πώς το λέγαμε. Άμα έβρεπε το δίφραγκο, λέει, ξέρεις πώς το παρόμοιαζε. Τραβούσαμε πιο... Σαν πίσω ρόδα από το τρακτέρ. Τόσο μεγάλο το βλέπει το δίφραγκο. Όλοι μας έδωνα κανένα δίφραγκο. Τώρα το ευρώνουμε το βλέπω, έτσι, και αυτό με φαίνεται. Τον τραβούσαμε τραγούδι. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε καλέ σήμερα, πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκυρής του σπίτιου 1000 χρόνια να ζήσει. Πηγαίναμε σε άλλο σπίτι. Αφού δεν μας έδωνε τίποτα. Δεν μας έδωνε τίποτα. Τι το λέγαμε. Και δεν μας έδωνε τίποτα, λέγαμε. Σε αυτό το σπίτι, σε αυτό το σπίτι που ήρθανε γεμάτο καλιακούδια, τα ψάχνουν, τα ψάχνουν, τα ψάχνουν.
Λέγαμε αναλόγως του νοικοκύρη του τραγούδι. Άγιος Βασίλης τραγουδούν τα χείλη, να καλωσορίσουν τα καλά παιδιά που μας περιμένουν με ανοιχτή καρδιά. Μέσα στη σακούλα να τα βάλει σούλα, σίκα και πιπίλια και γλυκό κρασί. Του παππού τα γένια μοιάζουν ασημένια, φόρεσε την κάπα για την επαγωνιά. Και έλα με τα δώρα για καλή χρονιά και του χρόνου. Άγιος Βασίλης τραγουδούν τα χείλη, να καλωσορίσουν τα καλά παιδιά που μας περιμένουν με ανοιχτή καρδιά. Μέσα στη σακούλα να τα βάλει σούλα, σίκα και πιπίλια και γλυκό κρασί. Του παππού τα γένια μοιάζουν ασημένια, φόρεσε την κάπα για την επαγωνιά. Και έλα με τα δώρα για καλή χρονιά και του χρόνου. Του χρόνου, παλικάρια μου, γραμμένα, να είστε καλά, έτσι.
Θυμάσαι, Βαγγελιό, εκείνα τα χρόνια τα παλιά, πώς έφτιαχναν τα μπαμπαλιούρια. Μόλις χουλούσε η εκκλησία πρωτοχρονιά, άρχιζαν μαζευόταν εκεί τα μπαμπαλιούρια όσοι ήταν πεινμένοι. Πήγαιναν ύστερα, ξεκινούσαν από όλα τα σπίτια, ξεκινούσαν από τα μαχιάτια του να πάνε του Μαχαλά. Και πήγαιναν ύστερα, πήγαιναν σε κάθε σπίτι που πήγαιναν, τραγουδούσαν. Ο Άγιος Βασίλης έρχεται, Γενάρης ξημερώνει. Βασίλη μου, που δεν έρχεσαι και που δεν κατηβαίνει. Εγώ από τα ξένα έρχομαι και στα δικά μου πάω. Εγώ από τα ξένα έρχομαι και στα δικά μου πάω. Συνέχιζαν το χώρο, οι νοικοκυρές έδωναν κάνα κομμάτι πίτα, λουκάνικα, ένας κρατούσε τον τρουβά και μάζευε αυτά κρέας που τα βάζαν παστρουμάτο ότι στα βαρέλια. Και έδωναν κρέας, λουκάνικα, πίτα, τα μάζευαν. Γύρναν όλο το χωριό. Τι γίνονταν. Οι άντρες μπινόταν, άλλος σνιφ, άλλος γαμπρός. Ο γαμπρός έβαζε ένα λουκάνικο φουσκωμένο. Είχαν κουδούνια ή τα λουγκατζιάρια κρυμασμένα, άλλους κουδούνια από τα γίδια, άλλους τσουκάνια από τα πρόβατα. Αφού τελείωναν όλο το χωριό, πήγαιναν στην πλατεία. Εκεί μαζεύονταν όλο το χωριό, όλος ο κόσμος μαζευόταν. Αυτό ήταν το γλέντι από τον κόσμο τότε. Δεν ήταν ούτε καφετέριες ούτε κέντρα. Μαζεύονταν στις πλατείες στο τέλος της ημέρας, χόρυβαν τα λουγκατζιάρια όλα γύρω στην πλατεία, εκεί στον κόσμο μαζεύονταν, γλυντούσαν και περνούσαν μια χαρά. Εκείνη η μέρα περίμεναν πότε και πότε να έρθει η πρωτοχρονιά. Μπαμπαλιούρια τις λένε τις μεταμφιέσεις. Εδώ στην Βαλανίδα των Χασίων, τις μεταμφιέσεις της πρωτοχρονιάς. Έχουμε να κάνουμε με ένα έθιμο ιδιαίτερα αγαπητό. Ένα έθιμο που παλιότερα συγκλώνιζε την μικρή κλειστή κοινωνία, αλλά που σήμερα, από ό,τι φαίνεται, έτσι γίνεται με έναν πιθαναγκασμό από τους παλιότερους με το δεκαήμερο να το μεταφέρουν στους νεότερους. Οι μεταμφιέσεις του δωδεκαημέρου ξέρουμε ότι σε όλη την Ελλάδα αποτελούν ένα τεράστιο κεφάλαιο της εθνολογίας, της λαογραφίας.
ιδιαίτερες, πολύπλοκες, μεταφυσικές, γεμάτες αναζήτηση και κυρίως γεμάτες λαϊκή φαντασία. Εδώ, στο χωριό, οι άντρες θα γίνουν γυναίκες, αμπροί, νύφες, γέρος, γριά και θα συγκροτήσουν ένα θίασο. Ένα θίασο που θα περάσει από όλα σχεδόν τα σπίτια του χωριού. Θα πει τα δικά του κάλανα, το δικό του καλοχρόνισμα. Αγάπη, υγεία σε όλο τον κόσμο. Αγάπη και νιώ παντρενά. Και νιώ παντρενά. Ευχαριστούμε και στα δικά σου κουπέλα. Στον χρόνο του τη μάρκα. Θα τα βγάλω τρίδημα εγώ, με έχω βάσει. Άι, συμπέδρε. Έλα,
πρωτοχρονιά τότε και τα χρόνια ήταν τα παπαλούρια που παίζαμε. Αυτά ήταν τα πίνια τα δικά μας. Αυτό ήταν πια εδώ το εθνικό σας. Το εθνικό μας άθλημα. Το περιμένατε πώς και πώς. Ξεκινούσαμε παραμονή πρωτοχρονιά. Ποια χρονιά εσύ από όλες τις χρονιές θυμάσαι ότι το ήταν... 1960. Γιατί? Γιατί είμαι νεαρός και έβλεπα τους άλλους. Πόσο νεαρός δηλαδή ήσαν το 60? 15 χρόνων. Μια χαρά ήσαν. Δεν είμαι νεαρός. Βέβαια νεαρός. Και είδα πως παίζανε τα παπαλούρια την πρωτοχρονιά. Και πήγαινα του βράδυ στα σπίτια, συγκεντρώνονταν, έφτιαναν γκρούπια, ποιος θα ντυθεί μπαμπαλούρ, με κουδούνια, με κυπρά, με τα μαλέτα, ποιος θα ντυθεί νύφ και γαμπρός. Ναι. Ξημερώταν πρωτοχρονιά, πήγαινα στην εκκλησία. Εσύ τι έφτιασες? Εγώ ήμουν μικρός, τι να έφτιανα εκείνη που είχε εγώ. Απλώς θυμάμαι τα έθιμα τα δέχα. Τότε τα πρωτοθυμήθηκες, όταν μετά τα έκανα κι εγώ. Μετά τα κάναμε κι εμείς τώρα. Όταν ήμουν 18 χρονών, μαζευτήκαμε το βράδυ στο σπίτι, όλοι 15 άτομα, τότε ζούσαμε όλες τις οικογένειες μαζί. 15 άτομα, 3-4 οικογένειες, παιδιά, αδέρφια, ξαδέρφια. Όλοι φάγαμε, ωραία, συγκρίσαμε και το πρωί ετοιμαστήκαμε, πήγαμε στην εκκλησία και άρχισαν τα όργανα που λέμε μες στο σχολείο. Για χαρά το πες. Μπαμπαλιούρια, παίζαμε 1002 παιχνίδια. Και τι δεν παίζαμε. Άλλος γινότανε γαμπρός, άλλος νύφη. Άρρητος και ανεκλάλητος παραμένει ακόμη και σήμερα ο κόσμος των παιδικών μου χρόνων. Μέσα από τα παιδικά μου μάτια αυτός ο τόσο εκφραστικός τρόπος ζωής των ανθρώπων, με τα λαϊκά δρόμενα, με τις μεταφιέσεις τους, με τους γαμπρούς, με τις νύφες, με τα μπουμπουσάρια, με τα ραγκουσάρια, με τα μπαμπαλιούρια, με τους αράπηδες. Όλος αυτός ο κόσμος λοιπόν, όταν έμπαινε μέσα στην αυλή, μου έδινε μια τρισδιάστατη αντίληψη της ζωής και των πραγμάτων. Αυτοί οι καθημερινοί άνθρωποι στα μάτια μου που τους ήξερα γιγαντώνονταν, γίνονταν ημίθεοι, άγγιζαν τα σύννεφα, προσπαθούσαν μέσα από την έκφρασή τους, φορώντας αυτά τα καθημερινά ρούχα που βγαίνανε από τα ανοιγμένα μπαούλα και σεντούκια μια φορά μόνο το χρόνο, να δώσουν μια μαγικοθρησκευτική διάσταση. Και βέβαια μέσα στα μάτια τα παιδικά μου και στην παιδική μου φαντασία όρισαν τη ζωή μου αυτή που σήμερα κρίνω, εκτιμώ και ευχαριστώ το Θεό σαν μια εξαιρετική, βιωτή, σαν μια ξεχωριστή εμπειρία. Ο Θωμάς όμως είναι ο παλιότερος από όλους εδώ πέρα μέσα και θέλω να θυμηθείς, Θωμά, μια χρονιά, μια πρωτοχρονιά, ποια ήταν η καλύτερη σου, ας πούμε, που τη θυμάσαι έτσι πολύ έντονα ή και δυσάρεστη ακόμη, γιατί η χαρά με τη λύπη τέτοιες μέρες είναι ένα κουβάρι, μαζί πηγαίνουν η χαρά με τη λύπη. Κι εγώ στα 15 με τα 16, μα πιο μεγάλος τα παιδιά, είχαμε έναν που μας κάθε χρόνο οργάνωνε τη πρωτοχρονιά. Ρουγκατζάρια, όπως θέλετε, πέσιτα. Δίνονταν αυτός και είχε βγάλει ένα πρόγραμμα να φτιάσει έναν άνθρωπο γουλιάθ. Πώς θα τον φτιάσουμε, έρχονταν γιατί είχε ο πατέρας μαγαζί. Τι μαγαζί είχε ο πατέρας? Ένα καφενείο. Μπακάλικο, παντοπολείο. Παντοπολείο και καφενείο μαζί, ανάμεικτο, τώρα λίγο απ' όλα. Και κάθονταν τώρα γύρω του τραπέζι, πώς θα το φτιάξουμε, θα το συγκεντρώσουμε, θα βάλουμε, ποιο θα βάλουμε μέσα. Εγώ, λέει ένας, θα είμαι από μέσα, τον έφτιασαν 4 καδρόνια από δίπλα πιχάκια και γύρω κουβέρτες, να μην φαίνεται ότι είναι άνθρωπος.
και τους το έβαλαν έτσι σαν καλυμάχη, δηλαδή στο κουρμί, όχι, τους το έδισαν. Από πάνω ο άνθρωπος αυτός μπορεί να ήταν 3 μέτρα και παραπάνω μπορεί. Τον έβαλαν αραμπούμπικα, τον έβαλαν ένα κουλουκίδι για κεφάλι, νεροκόλουχθου. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνει τώρα που παλιά. Καταλαβαίνω, λέει. Ναι. Λοιπόν, τον έπιασαν μουστάκι, έκαναν παραλλαγή του νεροκόλουχθου, να μην φαίνεται ότι είναι από κουλουκίδι. Ναι. Λοιπόν, και από μέσα τον έβαλαν λάστικο, πήραν από του πατέρα μου το μαγαζί που τραβούσε τα κρασιά, ένα λάστικο που τραβάει από του βαέρινα όξο. Τους ένδυσαν στο στόμα του Γουλιάδ και στο στόμα που του είχε αυτός απάνω του. Κυψούσε. Ναι. Άμα τον είχαν βάλει και του Γουλιάδ τον είχαν βάλει ένα τζαμπούκι. Στο στόμα, ναι. Και τραβούσε δίθεν αυτός από κάτω με το λάστικο και κάπνιζε απάνω. Λοιπόν, τα χέρια ήταν 3 μέτρα, τα χέρια από του Γουλιάδ και τον είχαν βάλει και γαντιά, αλλά τα χέρια όμως πάλι από κουβέρτα. Είχα ρίξει άχυρο μπόλικο. Λοιπόν, το ένα του χέρι το έδεσαν από πάνω, το έδεσαν και το άλλο από πάνω και άμα σταύρουνε κανέναν, χαιρέτα. Τότε εσύ ήσουν 17 χρονών, ναι. Πώς τα βλέπεις αυτά τα πράγματα? Όλοι ψοφούσαν στα γέλια. Τσάριζε. Και μια δυσπινίδα να περνούσε, πες την καλημέρα, χαιρέτατε. Χαιρετούσε, τραβούσε αυτός, τον είχαμε σκηνή, τον είχαν σκηνή αυτή στο χέρι. Και μόλις τραβούσε το σκηνή, σήκουν το χέρι απάνω. Χαιρετούσε, δίθεν. Μόνο ότι χαιρετούσε και τα άπλωνε κιόλας. Δεν άπλωνε. Όχι, τότε ήταν άλλα χρόνια. Άιντε, βήμα. Βήμα, τέτοια να λέμε. Λοιπόν, και συγκεντρώνονταν σε όλο το χωριό, πήγαινε και έβγαινε στην πλατεία. Εκεί ήταν το σώσι, γύρω-γύρω. Θα δούμε και εκεί. Σαν την ξενιτιά, πες μας και τα τραγούδια. Τραγούδια μαγιστά, τραγούδια να σας λέω. Στην πατηρίτσα κούλησα, από την Αλφαβήτα. Στην πατηρίτσα ήταν νουρίδια, από την κλουνάρια. Κλουνάρια χρήσου κλουνάρα, χρήσα μαλαματέλια. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε, με μάρμαρο αστρωμένο. Εδώ πρόβατα και 2.000 γύρια. Σαν το μυρμήγκι περπατούν, σαν το μελίσι βάζουν. Και σαν τους έρθουν μελισσό, τα πάντα τα στρουνιάσουν. Και του χρόνου. Εσύ, Βαγγέλη, ποια χρονιά θυμάσαι? Ποια πρωτοχρονιά έτσι θυμάσαι, ας πούμε? Εγώ από το 60 και μετά θυμάμαι, γινόταν τα λουκατζάρια που έμειναν τα μπαμπαλιούρια και εμείς πηγαίναμε, τρέχαμε από πίσω. Ναι. Πίσω τα μπαμπαλιούρια. Θυμάμαι μετά τα μισά μπαμπαλιούρια είχαν ένα καλάθι και μαζεύαν κρέας, σουλκάνικα, ό,τι ήταν αυγά, ό,τι ήταν. Πιο πολύ λουκάνικο. Εδώ του κρέας, λιγοστά άτομα, ας πούμε. Μετά θυμούμε έναν άλλον που έμπιζε τον γιατρό. Έκανε τον γιατρό, έβαζε το λουκάνικο εδώ στο λαιμό, ξέρω εγώ, και έκανε επίσης που κάνει γιατρός. Είσαι έξι κλικουδίτη, είσαι έξι, ξέρω εγώ, σου πάει το στομάχι και τέτοια. Τι ερμηνεία δίνεται
Δηλαδή ο κάθε ρόλος μέσα στο έθιμο, ο γαμπρός, η νύφη, ο γέρος, η γριά, ο γιατρός, ο αστυνόμος, όλοι αυτοί, γιατί γίνονται? Γιατί τους κάμναν οι παππούδες σας και οι πατεράδες σας και τώρα εσείς? Μίλα Θωμά, εσύ έρθει. Εκείνη την ημέρα την περιμέναμε πώς και πώς θα δει η πρωτοχρονιά. Να βγούμε, να ξεσκάσουμε, να γελάσουμε, γιατί ήταν ο κόσμος λιγάκι, ακόμα δεν είχε, στείλονταν ας πούμε και από χρήμα και από λίγο κοινωνία. Δεν ήταν όπως είναι τώρα σύγχρονα τα μέσα. Και για να φτιάξει ένα τέτοιο πράγμα πρέπει να το έχει το αίμα. Δηλαδή, γιατί το φτιάχνει, γιατί? Το φτιάχνει γιατί τον άριζε. Ναι. Και γιατί έτσι ξεκάθαρα ξαφνικά το φτιάχνε. Δεν είχε ένα σκοπό. Είχε σκοπό βέβαια. Τι σκοπό είχε? Είχε να ευχαριστήσει τον κόσμο και τον άριζε και αυτόν. Για τον ανυποψίαστο επισκέπτη, όταν βρεθεί ας πούμε στην Βαλανίδα, ο θείοσος με τα μπαμπαλιούρια δεν σημαίνει και πολλά πράγματα. Όμως το κάθε πρόσωπο του θειάσου σηματοδοτεί το δικό του νόημα και το δικό του περιεχόμενο μέσα στον κύκλο του χρόνου. Ακόμη και οι στάσεις αυτές που κάνουνε γεμάτες ευωχία, έτσι υπό την επίρρεια του υνοπνεύματος, του τσίπουρου, του κρασιού, και που τραγουδάνε και που χορεύουν και αλληλοπειράζονται, έχουν το δικό τους νόημα. Δηλαδή οι ασχημονίες μεταξύ τους έχουν αυτό το ευγονικό στοιχείο. Κάνουν τις συγκεκριμένες κινήσεις, τις συγκεκριμένες πράξεις που πολλές φορές εκλαμβάνονται και ως άσεμνες, αλλά όμως μέσα από αυτές τις πράξεις θα έρθει ο καλός χρόνος. Είναι διαβατήριες πράξεις, όπως λέμε, μέσα στον κύκλο του χρόνου. Έλα κοντά μου, κάτσε, πιάσε το χέρι μου, ερώτα την καρδιά μου για το κυτέρι μου. Οχάνισε κι αν δεν είσαι στα ανατέμα να πας, εγώ καταλαβαίνω πως άλλον αγαπάς.
κόψει, παιδί μου τώρα. Φέρει γύρω πρώτα. 3 φορές. 3 φορές. Πάρ' το πιτελιού, πρέπει. 2. Άντε. Καλή χρονιά. 3. Σήμερα το καινούργιο έτος. Καλή χρονιά να έχουμε. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Να είμαστε όλοι καλά. Και όλα ευτυχία. καλά να μας πάει, και ευτυχία. Και ευτυχία. Η γαστρονομική αντίληψη που έχουμε σήμερα για τα πράγματα είναι τελείως διαφορετική από αυτή την παλιά. Κάθε σπίτι, κάθε χωριό είχε τη δικιά του βασιλόπιτα. Μια πίτα ξεχωριστή που με τελετουργικό σχεδόν τρόπο γίνονταν. Η πίτα, έτσι όπως είναι στρογγυλή μέσα στο σινί, μέσα στο ταψί, ορίζει, αν θέλουμε, και τον κύκλο της οικογένειας. Πάνω στο σοφρά, λοιπόν, γύρω από αυτόν τον κύκλο θα συσπυρωθεί η οικογένεια για να κόψει τον άρτο. Είναι η βασιλόπιτα. Είναι η πίτα που σηματοδοτεί την απαρχή του χρόνου, την καλοχρονιά. Κάθε μικρή κλειστή κοινωνία έχει τα δικά της σύμβολα. Σε μια γεωργοκτηνοτροφική κοινωνία, ο γεωργός και ο κτηνοτρόφος είναι αυτοί που ορίζουν και διαφεντεύουν την οικονομία του τόπου. Ένα κομμάτι άχυρο μέσα στη πίτα, ένα πουρνάρι και ένα φλουρί είναι τα 3 στοιχεία που σηματοδοτούν την καλοχρονιά. Όποιος βρει το άχυρο θα είναι καλός γεωργός. Όποιος βρει το πουρνάρι θα είναι ένας καλός κτηνοτρόφος, γιατί τα ζώα όλα τρώνε τα πουρνάρια. Όποιος βρει το φλουρί θα έχει οικονομική ευμάρεια. Συνέχεια με λεφτά και θα πάρεις και άντρα με λεφτά, άμα μεγαλώσεις. Να μας πάει μια χρονιά καλά, να είμαστε όλοι καλά. Ησυχία, άντε με ένα χρόνο πολλά πάλι να είσαι καλά. Καλά γεράματα. Να είστε καλά. Τώρα, ο καθένας από εσάς έχει και οικογένεια, έχει τα παιδιά του, έτσι δεν είναι? Έτσι, εσείς είστε ριζωμένοι εδώ στην Βαλανίδα, εδώ στο χωριό σας. Η ψυχή και η καρδιά μας ζείτε εδώ. Αυτές τις μέρες περιμένετε τους δικούς σας να έρθουν, έτσι δεν είναι? Και τους λέτε ότι κοιτάξτε, θα κάνουμε τα μπαμπαλιούρια, θα γλεντήσουμε, θα μαζευτούμε κλπ. Όταν γυρνάνε και σας λένε μωρέ μπαμπά, εντάξει, καλά είναι, αλλά ξέρεις, θα πάμε Σαλονίκη, θα πάμε Αθήνα, θα πάμε στο εξωτερικό εκδρομή και είναι πιο καλά από εκεί. Πώς νιώθετε μέσα σας? Νιώθουμε πολύ άσχημα άμα δεν σαν να κλείνουμε στον εαυτό μας εμείς οι μεγάλοι. Νιώθουμε πολύ άσχημα άμα δεν έχουμε τα παιδιά μας τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά, να φάμε όλοι μαζί, να περάσουμε ωραία οικογενειακά, να βγούμε έξω. Αν το παιδί του κόμπα είναι Μπάτρα και εγώ είμαι εδώ, είμαι αναχώς με την γυναίκα στο σπίτι, τι να φτιάσω? Σαν κούτσορα που λέμε. 2 κούκκι είμαι στη μέσα. Άραγες δεν νιώθουμε καλά. Νιώθουμε πιο άσχημα από ότι άμα έρθουν τα παιδιά μας θα νιώθουμε με μεγάλη χαρά. Πώς να το πω δηλαδή. Άντε βίβα! Βίβα! Καλή χρονιά!